σχέση με ένα καλογεράκι. Πιο σημαντική πρόκληση για μένα είναι κάθε πρωί που ξυπνάω να βγω εκεί έξω και να ανταπεξέλθω σε ό,τι έχω να κάνω. Όσο μικρό ή μεγάλο φαντάζει αυτό. Έτσι ένα πρωί βρέθηκα και εγώ στην αφετηρία του πρώτου μαραθωνίου και από εκείνη τη μέρα το μεγάλο δεν ήταν ποτέ τόσο μεγάλο. Έμπνευση και κίνητρο μου δίνουν οι γυναίκες της ζωής μου. Η μαμά μου, η αδερφή μου, οι φίλες μου, οι γυναίκες που θα γνωρίσω και έξω. Το τρέξιμο είναι ο τρόπος μου να αγκαλιάζω τη ζωή, να πατάω στα φτερά και να νιώθω πραγματικά εγώ.